υπάρχει αυτό που λέμε το πάθος ότι δίνουμε νερό στον κόσμο. Στο τέλος, επιτελούμε ένα έργο το οποίο έχει μια κοινωνική διάσταση. Δεν είναι μόνο ότι κάνουμε ένα έργο για να βγάλουμε λεφτά. Κάνουμε ένα έργο το οποίο, όπως λες, προστατεύει το περιβάλλον, δίνει ζωή. Σε όλα τα αντικείμενά μας έχουμε κάτι το οποίο έχει ένα κοινωνικό αντίκτυπο πάρα πολύ θετικό. Καλώς ορίσατε στην 6η σεζόν της σειράς podcast της Endeavor Greece. Στο σημερινό επεισόδιο των Outliers φιλοξενούμε τον Αλέξανδρο Ιφαντή, Chairman και Managing Director του SciChem Group. Ξεκινώντας από την Αθήνα και φτάνοντας μέχρι την Καζαμπλάνκα, ο Αλέξανδρος και η ομάδα του αναπτύσσουν διεθνούς κύρους, καινοτόμες λύσεις διαχείρισης νερού, υγρών αποβλήτων, εξοικονόμησης ενέργειας και παραγωγής βιοαερίου. Οι τεχνολογικές τους εγκαταστάσεις βρίσκονται σε μικρές ξενοδοχειακές μονάδες μέχρι κρίσιμα εθνικά έργα υποδομής σε παγκόσμιο επίπεδο. Στη συζήτηση που ακολουθεί θα ακούσετε μια ιστορία καινοτομίας, εφευρετικότητας και ραγδαίας ανάπτυξης που μας έρχεται από την ελληνική βιομηχανία, η οποία έχει και ένα ισχυρό περιβαλλοντολογικό αποτύπωμα στην απειλή της κλιματικής αλλαγής. Αλέξανδρε, σε ευχαριστούμε πολύ που είσαι μαζί μας. Και εγώ σας ευχαριστώ. Είμαι ενθουσιασμένος για αυτή τη συζήτηση σήμερα. Καταρχάς, να πω γιατί γνωριζόμαστε πολλά χρόνια. Ήσασταν από τις πρώτες εταιρείες και είσαι από τους πρώτους επιχειρηματίες οι οποίοι επιλέχθησαν στην Endeavor. Είσαι Endeavor Entrepreneur από το 2013, έχω την αίσθηση. Τέλη 13, αρχές 14. Οπότε είμαστε πάρα πολλά χρόνια μαζί. Ξέρουμε την εταιρεία πολλά χρόνια. Έχουμε δει όλη αυτή την φοβερή ανάπτυξη που έχει. Αλλά νομίζω ότι την ίδια στιγμή είναι πολύ ενδιαφέρον γιατί ως εταιρεία και ως άνθρωπος είσαι αφοσιωμένος στο περιβάλλον και στους πόρους του και στην βιωσιμότητα. Και νομίζω θα κάνουμε μια πολύ όμορφη συζήτηση. Αλλά δεν θέλω να πω εγώ για τη SciChem. Θα ήθελα να μας δώσεις μια γρήγορη περιγραφή. Ποια είναι η SciChem πριν πάμε σε όλα τα άλλα? Ωραία. Η SciChem σήμερα είναι ένας όμιλος εταιριών, ο οποίος δραστηριοποιείται σε 4 βασικούς τομείς. Ο ένας έχει να κάνει με το νερό, ουσιαστικά αφαλάτωση αλλά και επεξεργασία αποβλήτων, τόσο στο κομμάτι το αστικό όσο και στο βιομηχανικό κομμάτι. Είναι ο κύριος τομέας δραστηριότητας αυτή τη στιγμή της εταιρείας. Το δεύτερο κομμάτι έχει να κάνει με την ενέργεια. Είμαστε ο μεγαλύτερος ουσιαστικά κατασκευαστής μεγάλων συστημάτων γεωναλλαγής, ψήξη θέρμανση δηλαδή μεγάλων εγκαταστάσεων με χρήση γεωτρήσεων ή θαλασσινού νερού. Πάντα θα βρίσκεις ότι σε ό,τι κάνουμε υπάρχει το νερό από κάτω. Είναι το θα τα δεις ξεχωριστά και θα δείτε ότι σε όλα τα παραδείγματα θα βλέπεις ότι παντού για να υπάρξει έτσι μια βιώσιμη ανάπτυξη χρειάζεται να λύσουμε το θέμα του νερού και της ενέργειας. Για να επανέλθω, το τρίτο κομμάτι είναι το βιοαέριο, βιομεθάνιο, στο οποίο επίσης κάποιοι ρωτάνε μα τι σχέση έχει αυτό με το νερό πάλι. Είναι ουσιαστικά η ενέργεια που παράγεται μέσα στο νερό με αναερόβια χώνευση. Είναι αυτό που και η φύση κάνει σε ένα βάλτο, τον οποίο εμείς απλά το προσομοιάζουμε σε βιομηχανική. Άρα είναι η αντίδραση του νερού με την οργανική ύλη είναι αυτή που δημιουργεί ουσιαστικά το βιοαέριο. Και το τελευταίο κομμάτι έχει να κάνει με την καθοδική προστασία, δηλαδή προστασία μεταλλικών κατασκευών, αγωγών κτλ. Από τη διάβρωση. Επίσης, βασικό στοιχείο, γιατί για να λειτουργήσουν όλα αυτά πρέπει να έχεις και έναν τρόπο να μπορούν να παραμείνουν χωρίς προβλήματα διάβρωσης έτσι, στην λειτουργία τους. Άρα αυτοί είναι οι 4 βασικοί τομείς αυτή τη στιγμή της εταιρείας, τα 4 business unit της εταιρείας. Φέτος ή πέρσι ειδικά ήμασταν πάνω από 80% εξαγωγικοί. Κατά κανόνα μετά το 2012 είμαστε κατά κανόνα εξαγωγικοί από 40% έως 60%. Περίπου 250 άτομα προσωπικό σήμερα, το προσωπικό της εταιρείας. Ενδιαφέρον και πολύ πολύπλοκο. Και ξέρω ότι είναι μια εταιρεία που την έφτιαξες από το μηδέν. Θα ήθελα να πιάσουμε λίγο το από πού ξεκινάς, πού γεννήθηκες, πού μεγάλωσες. Εγώ γεννήθηκα εδώ στην Αθήνα, στο Χαλάνδρη, σε μια μικροαστική οικογένεια επί της ουσίας. Ο πατέρας μου καθηγητής στο Πολυτεχνείο. Αυτό ήταν ένα asset όσον αφορά έτσι, το τεχνολογικό κομμάτι. Αλλά κατά τα άλλα, σε μια οικογένεια η οποία δεν είχε προφανώς καμία οικονομική άνεση. Μπορούσαμε και τα βγάζαμε πέρα, αλλά μέχρι εκεί. Ο μπαμπάς είναι αυτός που σε βάζει λίγο στο πολυτεχνικό αρνό. Θα έλεγα ότι στην αρχή σίγουρα λειτουργήσε ως έμπνευση, ούτως όσο ξεκίνησα με τη λογική να ασχοληθώ με έρευνα. Ουσιαστικά τελείωσα το Πολυτεχνείο, αλλά ταυτόχρονα εγώ πριν καν τελειώσω είχα ήδη ξεκινήσει να δουλεύω στη βιομηχανία και παράλληλα όταν έκανα και το διδακτορικό μου στη Γερμανία,
ουσιαστικά επέστρεφα και είχα ξεκινήσει μια μικρή δραστηριότητα με ξενοδοχεία. Με ενδιαφέραν πάρα πολύ το κομμάτι της κατασκευής και ήθελα αυτό που κάνω να το βλέπω στην πράξη να δουλεύει. Και αυτό μου άρεσε πάρα πολύ από παιδί. Ίσως μια μεγάλη διαφορά και από τον πατέρα μου που είναι πολύ πιο θεωρητικός προφανέστατα. Και μου άρεσε όλο το κομμάτι του να μπορείς να συνδυάζεις τεχνολογίες και να δίνεις ένα αποτέλεσμα το οποίο να το βλέπεις να δουλεύει. Άρα, εγώ ήθελα να βλέπω μηχανήματα που να δουλεύουν και να κάνουν μια φυσικοχημική διαδικασία και να τη βλέπεις μπροστά στα μάτια σου και να την έχεις σχεδιάσει. Άρα, αυτό έτσι ξεκίνησε το όνειρο. Ξεκίνησα ως ελεύθερος στην πραγματικότητα, ως μελετητικό γραφείο. Άρα, ξεκίνησα ως μελετητικό γραφείο μέσα στο σπίτι μου. Ένα άτομο, μαζί με έναν συμμαθητή φίλο, 2 άτομα, ξεκινήσαμε κυριολεκτικά όλη αυτή την πορεία. Στο κομμάτι μέχρι να φτάσεις στο Πολυτεχνείο και να πάρεις την απόφαση να μπεις στο Πολυτεχνείο, έχεις συντελέσει κάτι στο δικό σου drive για εφαρμογή? Έχεις κάνει κάτι το οποίο σου έχει δείξει, σε έχει φέρει σε επαφή με μηχανήματα? Κοιτάξτε, νομίζω ότι όλα τα παιδιά, βλέποντας και από τα δικά μου τα παιδιά, δείχνουν την κλίση τους από πολύ νωρίς. Εγώ διέλυα με τα αυτοκινητάκια γιατί ήθελα να βρω τα μοτέρ τους. Από μικρός μου άρεσε να κάνω κατασκευές. Από εκεί και πέρα υπήρχε το κομμάτι που μου άρεσε πάρα πολύ στο περιβάλλον. Άρα, όταν ξεκίνησα, δηλαδή στην πραγματικότητα, ναι, πήγα σαν επιλογή στο χημικό μηχανικό, ήταν ένα αντικείμενο που σίγουρα μου τέριαζε. Και από εκεί και πέρα όμως το αντικείμενο που ασχολήθηκα ούτως ή άλλως δεν ήταν το αντικείμενο ουσιαστικά που ασχολιόταν καν ο πατέρας μου. Άρα, ο πατέρας μου δεν έχει συμβολή καμία στο κομμάτι της εταιρείας, γιατί πάντα ασχολιόταν ούτως ή άλλως με το δικό του αντικείμενο. Σίγουρα, βέβαια, υπήρξε ως πρότυπο, αλλά θα έλεγα και περισσότερο ως πρότυπο ενός καθαρού ανθρώπου, όπου πίστευε πολύ στην αξία της εργασίας, πίστευε πάρα πολύ στο κομμάτι του να έχει ηθικές αρχές σε αυτό το οποίο κάνει, τελειώνοντας τις σπουδές μου. Και όντας στο δεύτερο έτος, έχοντας πάει σε ανταλλαγή φοιτητών την ΙΑΕΣΤΕ στη Γερμανία, έχοντας βρεθεί στον παράδεισο από την κόλαση, δηλαδή από ένα πανεπιστήμιο στην Ελλάδα, το Πολυτεχνείο, όπου δεν μπορούσε να κάνεις τίποτε, ακόμα και ο πατέρας ήταν καθηγητής, δηλαδή δεν είχες αντιδραστήρια, δεν είχες τίποτα. Ήθελα να στήσει ένα πείραμα και έτρεχα εγώ ίδιος με το μηχανάκι να πάρω υλικά από χρήματα δικά μας, έτσι, όχι του Πολυτεχνείου, γιατί δεν μπορούσε να φτιάξει ένα πείραμα. Και ξανά βρίσκεσαι στον παράδεισο στη Γερμανία, στο Τίμπιγκεν, σε ένα πανεπιστήμιο από τα παλιότερα, όπου ήσουν ο τελευταίος τροχός σε αμάξι και σημείωνες τι ήθελες και την επόμενη το πρωί στα φέρνανε και από κάτω είχε χημείο. Ήτανε ό,τι ήθελες να κάνεις, το έκανες. Απλά έπαιρνες μία υπογραφή από τον επιβλέποντα διδακτορικό. Τέλος πάντων, εκεί έγινε μια ωραία ιστορία με μια ανακάλυψη πρακτικά, έτσι, μια πατέντα που ήταν και η πρώτη μου πατέντα, που δεν έχει σχέση με αυτά τα αντικείμενα που κάνουμε. Πήγε πάρα πολύ καλά. Από εκεί απέκτησα και κάποια πρώτα χρήματα από το βραβείο που πήρα καλύτερου νέου επιστήμονα στο Βραδεβούργο. Και εκεί, ναι, έρχεται μια απόφαση κλειδί, ή παραμένω στη Γερμανία με ερευνητική και βιομηχανική καριέρα, με χρήματα τότε 3 με 4 φορές πάνω από τα χρήματα του πατέρα μου, προφανώς έτσι στην Ελλάδα, ή επιστρέφω στην Ελλάδα επιδιώκοντας τη δική μου επιχείρηση και τη δική μου πορεία στην Ελλάδα. Εκεί θα λέγατε είναι μια κομβική απόφαση. Έτσι. Απέφασα να επιστρέψω στην Ελλάδα. Με την ΙΑΣΤΕ, η οποία θα ήθελα να το συζητήσουμε λίγο παραπάνω αυτό. Έρχεσαι στην Γερμανία, νομίζω σπουδάζεις και στη Γερμανία. Εγώ πήγα στη Γερμανία στο δεύτερο έτος για 1 μήνα στο Τίμπιγκεν. Βρίσκω κάτι το οποίο αυτό το παλεύανε 10 χρόνια, ως μαθητευόμενος μάγος, για να είμαι λίγο ειλικρινής. Με βοήθησε πάρα πολύ και η τύχη και η τρέλα. Αυτοί κάνανε μία Παρασκευή αυτού του υλικού κάθε μήνα και εγώ έκανα 6 την ημέρα. Δοκιμάζοντας, κατέβαζα, διάβαζα και ανακάτευα υλικά. Και ξαφνικά πετυχαίνει κάτι το οποίο ήταν τρομερό, γίνεται δημοσίευση και μου λέει ο καθηγητής: μόλις τελειώσεις, έχεις θέση εδώ, έλα να κάνεις το διδακτορικό σου. Εγώ τους δεν είχα χρήματα να πάω στο εξωτερικό, άρα δεν υπήρχε περίπτωση. Άρα ουσιαστικά μου πρότειναν να πάω εκεί και έτσι μπόρεσα να κάνω και το διδακτορικό στο εξωτερικό. Γιατί δεν υπήρχε καμία άλλη δυνατότητα. Δηλαδή, αν δεν είχα κάποια μορφή υποτροφίας, δεν μπορούσα να κάνω προφανώς το διδακτορικό στο εξωτερικό. Το διδακτορικό μου το κάνω στο εξωτερικό και από εκεί ξεκινάει η πορεία. Τελειώνω και το διδακτορικό και έχω πρόταση να παραμείνω ως ερευνητής. Αλλά γυρνάω στην Ελλάδα. Αλλά γυρνάω στην Ελλάδα. Γιατί μας αρέσει η εφαρμογή. Γιατί μας αρέσει η εφαρμογή και να πω, θα είμαι λίγο και πιο ειλικρινής. Γιατί δεν μου άρεσε το εξωτερικό. Δεν ένιωθα καλά και είχα επίσης και συνέστηση του εαυτού μου ότι αν ξεκινούσα μια καριέρα στο εξωτερικό δεν θα γύριζα ποτέ στην Ελλάδα. Γυρνάς από τη Γερμανία και ξεκινάς τη δική σου συμβουλευτική στο σπίτι σου. Πώς από εκεί καταλήγουμε στο να κάνουμε έργα βιομηχανικά για επεξεργασία και διαχείριση νερού στα ξενοδοχεία της Κρήτης? Ξεκινά από μελέτες και όταν προσπαθείς να εφαρμόσεις τις μελέτες και να κάνεις τα συστήματα, πέφτεις πάνω στους αντιπροσώπους και σε μηχανήματα που δεν δουλεύουν στις ελληνικές συνθήκες. Και βλέπεις ότι αυτά τα πράγματα πρέπει να σχεδιαστούν διαφορετικά. Εκεί βλέπω ένα opportunity και λέω: εδώ, γιατί να μην φτιάξουμε? Άρα ξεκινάω από ένα μικρό και παίρνω ένα πολύ μικρό χώρο, όπου κυριολεκτικά με έναν υδραυλικό αρχίζουμε και φτιάχνουμε μηχανήματα
για τα ξενοδοχεία αντίστροφης όσμωσης. Στην Αθήνα ο χώρος αυτός ή στην Κρήτη? Στην Κρήτη. Στην Κρήτη. Γιατί τα πρώτη πελάτησα στην Κρήτη, άρα ξεκίνησε για να υπάρχει και τεχνική υποστήριξη. Για μένα πάντα και ένα στοιχείο της μεγάλης επιτυχίας της εταιρείας είναι η υποστήριξη. Δηλαδή το προϊόν έχει υποστήριξη. Και στη δική μας κατηγορία αυτό είναι ένα τεράστιο θέμα. Γιατί αν δεν υπάρχει υποστήριξη, εσύ το μηχάνημα το έχεις για να παράγεις νερό. Εάν δεν παράγει νερό, τι να το κάνεις το μηχάνημα όσο καλό και να είναι, ή αν δεν βγάζει ποιοτικό νερό. Και κανένα μηχάνημα, όσο καλό και να είναι, αν δεν έχει τη σωστή τεχνική υποστήριξη, επειδή ακριβώς δεν μιλάμε για ένα απλό κλιματιστικό που και αυτό θέλει τη συντήρησή του, αλλά μπορείς να το ξεχάσεις και λίγο. Μιλάμε για μηχανήματα που αν δεν έχουν τη συντήρησή τους, πολύ απλά θα κάνουν fail γρήγορα και θα δημιουργήσουν προβλήματα στον πελάτη. Επίσης στην Κρήτη βρήκαμε και έναν μεγαλύτερο ζωτικό χώρο, υπό την έννοια ότι εκεί δεν υπήρχε ανταγωνισμός κιόλας, γιατί δεν υπήρχε κάποιος εκεί. Οι άλλοι ήταν στην Αθήνα. Ξεφύγαμε και λίγο, ας το πούμε, από τον άμεσο ανταγωνισμό, μια πάρα πολύ μικρή εταιρεία που έβγαινε στην Ελλάδα σε ένα χώρο που ναι, δεν υπήρχαν μεγάλες εταιρείες, αλλά υπήρχαν σαφέστατα πολύ μεγαλύτερες εταιρείες από εμάς και πολύ περισσότερα χρόνια στο χώρο. Περιγράψε μας λίγο αυτά τα βήματα, γιατί εκεί είναι νομίζω που πολύ στην κοινωνία μας και στην ελληνική αγορά έχουμε τα περισσότερα ερωτηματικά. Ξεκινάς από ένα μικρό business, όπως λέμε, ξεκινάς να φτιάχνεις, βλέπεις ότι το προϊόν περπατάει και μαθαίνεις από το προϊόν. Πρέπει να έχεις διάθεση να επενδύσεις πολύ χρόνο, πολύ κόπο στην Ελλάδα, γιατί όλα πρέπει να τα φτιάξεις εσύ. Δεν υπάρχει το οικοσύστημα. Και στην πραγματικότητα, η δικιά μου στρατηγική απόφαση ήταν ότι προτιμούσα και να χάσω λεφτά από το να χάσω τον πελάτη. Άλλωστε, στον τεχνικό κόσμο, για να μπορέσεις να προχωρήσεις, και ειδικά όταν μιλάμε για B2B, είναι υποχρεωτικό να δημιουργήσεις reference. Γιατί όσο μεγαλώνεις τις δουλειές, το πρώτο ερώτημα που σου θέτουν είναι: OK, πού το έχεις ξανακάνει? Ναι, βέβαια. Και αν το έχεις ξανακάνει και στο μέγεθος. Άρα η μεγάλη δυσκολία είναι ότι πρέπει να ακολουθήσεις όλη αυτή την καμπύλη, όπου να ξεκινήσεις από μικρότερα μηχανήματα να μαθαίνεις, να πηγαίνεις σε μεγαλύτερα και να βρίσκεις και να πείθεις τον πελάτη κάθε φορά που κάνεις ένα βήμα να σε εμπιστευτεί στο βήμα αυτό. Η Ελλάδα δεν έχει μέγεθος να στηρίξει μια βιομηχανική εγκατάσταση όταν αρχίζει και γίνεται σοβαρά μια μεγάλη εταιρεία. Εκεί λοιπόν ξεκινήσαμε και είχαμε diversification, δηλαδή κάναμε και έργα εξοικονόμησης ενέργειας και από εκεί ξεκίνησε όλο αυτό. Δεν δουλεύαμε μόνο στο νερό, δουλεύαμε και στην ενέργεια και σε συστήματα κλιματισμού, γι' αυτό πήγαμε στην γεωθερμία και οπουδήποτε ξεκινώντας από το ξενοδοχείο μπορούσαμε τεχνολογικά να παρεύουμε ηλιακά τα πάντα. Μπαίναμε σε ένα ξενοδοχείο να δώσουμε αυτό που ακριβώς πρέπει, τη βιωσιμότητα. Άρα παίρναμε όλο το κομμάτι νερό και ενέργεια σε ένα ξενοδοχείο που πρακτικά προσομοιάζει ένα μικρό χωριό και αναπτύσσαμε τεχνολογίες για να λύσουμε και το πρόβλημα της ενέργειας του νερού. Άρα ξεκινώντας από ξενοδοχεία, ουσιαστικά πήγαμε σε βιομηχανία και μετά το πόσο σημαντικό είναι αυτό που λέμε το οικοσύστημα. Μας δόθηκε ευκαιρία το 2007 να κάνουμε το πρώτο έργο στη Motor Oil, το πρώτο μας μεγάλο έργο βιομηχανικό στη Motor Oil. Πήγε πάρα πολύ καλά και ξεκίνησε από μια μονάδα 1.000 κυβικών και εξελίχθηκε σε μια μονάδα 14.000 κυβικών, που είναι και η μεγαλύτερη στην Ελλάδα. Όλο αυτό έγινε όμως γιατί ξεκινήσαμε και μάλιστα έτσι ακριβώς είπαν: άντε να σας δούμε, κάντε κάτι μικρό να δούμε, μπορείτε να το κάνετε. Μας έδωσαν δεύτερη ευκαιρία, πήγε επίσης καλά, τρίτη ευκαιρία και μετά καταλήξαμε εκεί. Όπως και με τη ΜΕΤΚΑ σε έργα του εξωτερικού που βγήκαμε το 2007. Δηλαδή, αν δεν είχαμε κάποιες μεγάλες εταιρείες να μας εμπιστευτούν, αν θέλετε και ίσως και λίγο συναισθηματικά, ότι ωραία, ρε παιδί μου, σε μια ελληνική εταιρεία τα λες ωραία, φαίνεται. Πάμε να σε βοηθήσουμε. Έτσι. Βάζουμε καλή πίστη σε μια ελληνική εταιρεία. Μπράβο, βάζουμε καλή πίστη. Όχι ότι θα σου δώσουμε λευκή επιταγή, αλλά αυτό δεν θα σου το δίνει ούτε ο Γερμανός ούτε ο Ιταλός. Ούτε μπορείς να το κάνεις. Αν δεν σου δώσουν την ευκαιρία στη χώρα σου να αναπτύξεις ένα προϊόν, πώς θα το εξάγεις? Είναι αδύνατον. Άρα το πρόβλημα στην Ελλάδα είναι ότι πρέπει να υπάρχει και αυτό που σιγά σιγά δημιουργείται, το οικοσύστημα. Θες τις μεγάλες εταιρείες να εμπιστευτούν τις μικρότερες για να γίνει αυτός ο κύκλος. Ταυτόχρονα όμως, από αυτό μέχρι να φτάσει στη Motor Oil, εγώ καταλαβαίνω ότι μεταξελίζεται και το προϊόν. Δηλαδή, είσαι σε μια αποθηκούλα με κάτι σωλήνες που δεν είναι δική σου. Σωστά. Και με έναν υδραυλικό, αλλάζεις κάπως λίγο την εφαρμογή κάποιων. Αποφασίζουμε να φτιάξουμε εργοστάσιο. Και αποφασίζουμε. Και θέλω να μου πεις και λίγο τις δυσκολίες σε αυτά. Τεράστιες δυσκολίες και το χειρότερο, πολύ μεγάλα τα ρίσκα. Γι' αυτό και για πάρα πολλά χρόνια όλοι βλέπανε τους ισολογισμούς και λέγανε: κάνετε φοβερά πράγματα κτλ. Άρα, παιδιά, πολλά δάνεια έχετε. Βαριά η εταιρεία σας. Καλά πάει, τα έχει καταφέρει τόσα χρόνια, αλλά πολύ βαριά. Και γιατί δεν μπορεί να κάνει αυτό το άλμα, το οποίο έγινε επιτέλους, έτσι, αλλά έχει θέλει 20 χρόνια. Για να μπορέσεις να κάνεις αυτό το πάτημα, να φτιάξεις τεχνολογία, να φτιάξεις το σύστημα, να φτιάξεις το προσωπικό και να το διατηρήσεις και να κάνεις όλα αυτά τα βήματα. Καλά, γενικότερα να είμαστε ξεκάθαροι, ούτε στην Ευρώπη μπορεί η βιομηχανοποίηση να προχωρήσει γρήγορα. Δεν είμαστε εταιρείες λογισμικού, η οποία μπορεί να κάνει ένα buff και ένα πραφ έτσι, και να φύγει σε 2-3 χρόνια.
Αυτό δεν γίνεται πουθενά στην Ευρώπη, αλλά στην Ελλάδα, αν στην Ευρώπη κάτι θέλει 3 ή 5, στην Ελλάδα θέλει 20. Να πω ότι όταν έφτιαξα το πρώτο μου εργοστάσιο στην Κρήτη, το ιδιόκτητο, και μάλιστα όχι ολόκληρο, το 1/3, γιατί πού να τολμήσει να το φτιάξει ολόκληρο, είχα το οικόπεδο ολόκληρο και έχει ένα κομμάτι του. Είναι το 12, όπου σκάει η κρίση, όπου εγώ έχω το εργοστάσιο έτοιμο, έχω project έτοιμα και μου λένε, είναι η χειρότερη χρονιά που έχω ζήσει προφανώς, παγώνουν τα πάντα, όλες οι δουλειές, εσωτερικό-εξωτερικό, και εγώ βρίσκομαι το 12 με το καινούριο μου εργοστάσιο να κάνουμε πλάκα με τους τότε, όχι λίγους, 50 εργαζομένους και σχεδόν να λέμε παιδιά να παίξουμε κανένα ποδόσφαιρο. Και εκεί να συνειδητοποιώ ότι τι σημαίνει κρίση, που εγώ, να είμαστε και ειλικρινείς, λόγω ότι γενικά πήγαινε καλά, δεν είχαμε αισθανθεί το 9, 10, 11 όταν ξεκινούσε η κρίση, δεν είχαμε καταλάβει τι μας έρχεται. Ίσως και οι περισσότερες εταιρείες δεν το είχα καν συνειδητοποιήσει. Κάποιοι μου λέγανε σίγουρα το φτιάξεις εργοστάσιο, είσαι σίγουρος. Ήμασταν το πρώτο εργοστάσιο στην Ελλάδα, εργοστάσιο κανονικό, γιατί ακόμα και οι ανταγωνιστές μας 20 και 30 ετών φτιάχνανε σε υπόγεια, δηλαδή κατασκευάζανε ερασιτεχνικά. Δεν είχαν βιομηχανικό χώρο για να κατασκευάσουν. Άρα, εμείς φτιάχνουμε ένα βιομηχανικό χώρο με όλες τις υποδομές για να κατασκευάσουμε κοντέινερ, μεγαλύτερες μονάδες, με συγκολλείς, δηλαδή έναν βιομηχανικό χώρο. Άρα, φτιάχνετε μονάδες επεξεργασίας. Φτιάχνουμε αφαλατώσεις καταρχήν, έτσι, και οποιοδήποτε άλλο σύστημα επεξεργασίας νερού προκατασκευασμένο. Άρα, εμάς είναι σε κουτιά. Είτε σε κοντέινερ είτε πάνω σε frames. Είναι δηλαδή προκατασκευασμένα συστήματα επεξεργασίας νερού. Αυτό είναι το εργοστάσιο. Το οποίο το κατασκευάζετε με τη δική σου τεχνογνωσία. Εμείς design, 100%. Κάνουμε design. Αλλά τα πάντα. Συναρμολογείτε πράγματα που έρχονται από την αγορά. Εμείς επιλέγουμε τα υλικά, 90% εισαγόμενα, και τα συναρμολογούμε, αλλά εμείς κάνουμε και τον προγραμματισμό έτσι. Άρα και το software των μηχανημάτων είναι δικό μας. Άρα δεν είναι απλά ότι το μοντάρουμε, είναι ότι δίνουμε τα πάντα. Δηλαδή κάνουμε και τον προγραμματισμό και το σχεδιασμό. Και μάλιστα αυτά τα μηχανήματα, αυτή είναι η διαφορά στην αγορά μας, είναι ότι είναι customized. Δηλαδή ποτέ δεν είναι το ένα ακριβώς ίδιο με το άλλο, γιατί ανάλογα με το νερό και τα προβλήματα είσαι υποχρεωμένος και τις προδιαγραφές του πελάτη να αλλάζεις. Άρα δεν μπορείς να τυποποιήσεις το προϊόν και να πεις τώρα έφτιαξε ένα καλό προϊόν, το βγάλω. Έχεις τυποποιήσει κάποιες τεχνολογίες, τεχνικές και υλικά, τα οποία τα έχεις μάθει πώς δουλεύουν. Αλλά τα προσαρμόζεις κάθε φορά στον πελάτη σου. Ξεκινάμε λοιπόν αυτό το οποίο κάνουμε για να διαφοροποιηθούμε από την αγορά, και επειδή στα ξενοδοχεία ξεκινάει η κουβέντα, προφανώς μετά που φτιάξαμε εμείς, φτιάξαν και άλλοι. Είναι προφανές έτσι. Άρα, στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα. Okay. Άρα ξεκινήσαμε λοιπόν να λέμε ότι. Και να ξεκίνησε ένας ανταγωνισμός περίεργος που υπάρχει στο δημόσιο, το φτηνό μηχάνημα και το καλό μηχάνημα. Εκεί λοιπόν εμείς διαφοροποιούμαστε και πάμε στην ουσία, στον πελάτη, και λέμε παιδιά, αυτό που ενδιαφέρει είναι η παραγωγή του νερού. Άρα, εγώ είμαι έτοιμος να δεσμευτώ για τα επόμενα χρόνια στο ευρώ ανακυβικό. Δηλαδή στο κόστος του νερού. Άρα, εγώ σου εγγυώμαι ένα μηχάνημα που μπορεί να είναι πιο ακριβό, αλλά εγώ θα σου εγγυηθώ τη λειτουργία του. Κάτι το οποίο η αγορά ακόμα και τώρα δεν το δίνει. Αυτή η διαφοροποίηση καταρχήν μας ανοίγει ένα καινούριο δρόμο, το οποίο είναι και ο δρόμος του εξωτερικού. Προφανέστατα, εγώ συμμετέχω σε διεθνή συνέδρια, κινούμαι, άρα βλέπω τα trends της διεθνής αγοράς και ξέρω ότι εκεί είναι το μέλλον ούτως ή άλλως. Και ξεκινάμε επίσης το δεύτερο κομμάτι, ότι στρεφόμαστε πολύ πιο έντονα στη βιομηχανία, γιατί εκεί το κομμάτι το τεχνικό μετράει πολύ περισσότερο. Άρα η δύναμη δική μας, ότι ουσιαστικά έχουμε ξεκινήσει από μελετητές, έχουμε πάρα πολύ δυνατό engineering και έχουμε όλη αυτή την προστιθέμενη αξία της καινοτομίας και της τεχνολογίας, αυτό δεν μπορούσε να γίνει με κανέναν τρόπο να κεφαλοποιηθεί στην αγορά των ξενοδοχείων. Και στην πραγματικότητα, παραμένοντας πιστοί στο ότι στα μηχανήματα που θέλουμε να είναι αξιόπιστα, άρα στην ποιότητα, αυτό ήταν επίσης σημαντική διαφορά σε τον ανταγωνισμό. Φτιάξαμε μηχανήματα που το επίπεδο τους πλέον ήταν ικανό να βγει στο εξωτερικό. Άρα, φεύγουμε πλέον από την Ελλάδα και μάλιστα το 12 με τα πάντα παγωμένα. Σεπτέμβριο που σταθεροποιείται η χώρα, που έχουμε την περίφημη συγκυβέρνηση, 180 μοίρες, όλες οι παγωμένες παραγγελίες ξεπαγώνουν. Από εκεί που ήμασταν στο ότι Θεέ μου, είχαμε αρχίσει να μην μπορούμε να πληρώσουμε το προσωπικό μας όπως περισσότερες εταιρείες και να προσπαθούμε τα στελέχη να μην πληρώνονται, να βάλουμε πλάτη, τι μπορούμε να δώσουμε και σε ποιον. Μεγάλη βέβαια επίσης υπόθεση στο δέσιμο της ομάδας, το πώς λειτουργήσε στην περίοδο που ήμασταν σε ένα τεράστιο στρες. Εκεί πλέον και τα έργα στο εξωτερικό που παλεύαμε και τα έργα στο εσωτερικό λένε εντάξει, τώρα σταθεροποιήθηκατε και τα παίρνουμε. Και το 12 είναι η χειρότερη χρονιά που είχαμε ποτέ, φιαλτική, και το 2013 είναι η καλύτερη χρονιά με υπερτριπλασιασμό του τζίρου, είναι το μεγάλο άλμα. Ήμασταν γύρω στα 5 εκατομμύρια. Πάτε στα 15. Πέφτουμε στα 3,5 και πάμε στα 14. Μετά από αυτό το άλμα ξεκινάμε μεγαλύτερες επενδύσεις. Άρα όλα τα χρήματα που μπαίνουν και όλη αυτή η άνεση που έχουμε πλέον, συνεχίζουμε το εξαγωγικό μας. Είμαστε πλέον πολύ πιο προετοιμασμένοι. Βλέπουμε το πρόβλημα στη χώρα, βλέπουμε τι θα γίνει. Εγώ πολύ πιο όριμος ως επιχειρηματίας και έχοντας φάει το ξύλο που έπρεπε για να
καταλάβω πώς λειτουργεί και πώς πρέπει να προσέχεις και να λειτουργήσεις ως επιχειρηματίας. Είμαστε προετοιμασμένοι, οπότε το 2015 που έρχεται η νέα κρίση μας βρίσκει σε ένα πολύ περίεργο μοντέλο, όντας εξαγωγική, που σημαίνει ότι η κρίση μας επηρεάζει ελάχιστα. Δηλαδή τα capital control για μας δεν ήταν πρόβλημα. Χάσαμε δουλειές στο εξωτερικό, μας πείραξε δηλαδή. Γιατί υπήρχαν κάποιοι που είπαν ότι δεν μπορώ να σε εμπιστευτώ το έργο, γιατί έχεις τόσα προβλήματα ως χώρα, που σε πιστεύω εσένα, είσαι ο καλύτερος, μου είσαι την καλύτερη τιμή, συζητάμε ένα χρόνο, αλλά εγώ το έργο το θέλω σε 5 μήνες. Και εσύ σε 5 μήνες μπορεί η χώρα σου να μην έχει πετρέλαιο. Και εκεί να φανταστείτε, τρελή ιστορία, είχαμε ήδη ξεκινήσει την εταιρεία μας στην Κύπρο και είχαμε backup σενάριο. Να στήσουμε την παραγωγή και τους λέγαμε ότι παιδιά θα κάνουμε deal από την Κύπρο και την κατασκευή θα τη μεταφέρουμε στην Κύπρο για να μπορέσουμε να είσαστε σίγουροι ότι θα υπάρχει. Δηλαδή είναι τρομερό και εκεί έγινε κατανοητό και σε μένα προσωπικά σε επιχειρηματία τι σημαίνει country risk. Ακριβώς. Και όλα αυτά τα αυτονόητα που κάποιοι θεωρούμε, που δεν είναι καθόλου αυτονόητα, δηλαδή πόσο η χώρα σου σαν σύστημα μπορεί να σε ανεβάσει, να σε διαλύσει. Τι να κάνει αν η χώρα διαλύσει, δεν πάει να είσαι η καλύτερη εταιρεία του κόσμου. Έχει διαλύσει η χώρα, έχει διαλύσει και εσύ. Και αυτό ίσως έπρεπε όλοι οι επιχειρηματίες να το καταλαβαίνουμε και οι πολίτες στην Ελλάδα, ότι το κατηγορούμε το κράτος, του πετάμε πέτρες. Στο τέλος όμως, αν χάσεις το κράτος σου, έστω και αυτό που βρίζεις και λες ότι δεν είναι εντάξει, που δεν είναι σε πάρα πολλά πράγματα, πολύ απλά δεν υπάρχει τίποτε. Και νομίζω ότι αυτό δεν είναι συνειδητοποιημένο. Νομίζω ότι τουλάχιστον σίγουρα η Ελλάδα, αλλά και όλος ο κόσμος, είτε μέσω της κρίσης που έγινε το 2012 και της χρεοκοπίας και σίγουρα και στον COVID, ένα πράγμα έχουμε μάθει είναι ότι δεν είμαστε αποδεσμευμένοι και ανεξάρτητοι από το τι υπάρχει πολιτικά και δημοσιονομικά. Δηλαδή είμαστε ίσα-ίσα, απειλείται η βιωσιμότητά μας, απειλείται η υγεία μας, απειλείται η χαρά μας, αν δεν έχουμε ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να οδηγήσουν τη χώρα σωστά. Έτσι. Και έρχεται λοιπόν ο COVID να μας αποδείξει ότι τίποτε δεν είναι σίγουρο, ούτε οι εξαγωγές. Γιατί την ώρα που γίνεται το COVID, μηδενίζονται οι εξαγωγές. Το ζούμε και αυτό. Σε τι τζίρο είσαι εκεί? Εκεί είμαστε σε ένα τζίρο κοντά σαν group πλέον, έτσι, γιατί είναι η Σάκη μαζί με τις υπόλοιπες εταιρείες γύρω στα 17-18 εκατομμύρια, μάλλον γύρω στα 20 εκατομμύρια και πέφτουμε σχεδόν 25% κάτω την ίδια χρονιά. Χειρότερα τα περίμενα. Ναι, γιατί έχει τύχει εκείνη τη χρονιά να έχουμε πάρει κάποια έργα σημαντικά στο εσωτερικό και να είμαστε έτοιμοι να κάνουμε ένα μεγάλο άλμα πρακτικά, το οποίο δεν γίνεται, λόγω του έρχεται το COVID, το οποίο και αυτή η πορεία μας κάνει αυτό το περίεργο. Εμείς έχουμε ένα περίεργο φαινόμενο. Στις πιο έντονες κρίσεις μας είμαστε σε ένα ελαττήριο. Αμέσως μετά κάνουμε μια τεράστια άνοδο. Δηλαδή, η τεράστια άνοδος της εταιρείας γίνεται μετά τον COVID, όπου λειτουργούμε ως ελαττήριο, τρώμε πάλι ξύλο, δεν σταματάει η εταιρεία. Εγώ αποφασίζω να μην βγάλω κανέναν, ούτε έναν, ούτε καν στα επιδόματα κτλ. Όλοι 100%, προετοιμάζοντας τα επόμενα έργα, ειδικά όταν απέκτησα το visibility ότι θα περνούσε. Όταν ήταν το visibility, είπα ότι η εταιρεία θα συνεχίσει 100%, θα συνεχίσουμε σαν ομάδα, θα προετοιμαστούμε και θα αξιοποιήσουμε αυτό το χρόνο που όλοι κοιμούνται στο να βάλουμε βάσεις και θα κάνουμε προσοχή. Εσωτερικά έργα. Η επέκταση του εργοστασίου μας είναι κουλό πάλι. Πάνω στη μεγάλη κρίση του COVID, κάναμε επέκταση του εργοστασίου. Διπλασιάζουμε το εργοστάσιο. Αφού δεν έχουμε δουλειά να κάνουμε, όλο το προσωπικό άρχισε να χτίζει το εργοστάσιο. Δηλαδή, χρησιμοποίησα τους ανθρώπους μου για να εξοικονομήσω χρήματα, δηλαδή, χρησιμοποιήσουμε το προσωπικό στο να κάνουμε εσωτερικό έργο για να κρατήσει τον κόσμο αποσχολημένο. Παίρνεις δάνεια και πες μας λίγο και για την έκθεση στο ρίσκο. Πώς γιατί έχω την αίσθηση, ακούγοντας όλη την ιστορία σου μέχρι σήμερα, ότι είσαι ένας άνθρωπος που παίρνει, πάει all in. Κοιτάξτε, είμαι άνθρωπος που παίρνω πάρα πολύ calculated risks. Δεν παίρνω εύκολα ρίσκα. Βέβαια, όπως θα πούν όλοι οι επιχειρηματίες που έχουν πετύχει κάτι, προφανώς έχεις υποτιμήσει πάντα. Δηλαδή, νομίζεις ότι έχεις κάνει σωστό calculation. Εγώ το κάνω πάντα, αλλά πολλές φορές έχει βρεθεί ότι μάλλον κάποια πράγματα τα ξέχασες ή μπορεί να πεις και ηθελημένα δεν τα είδες, γιατί αν τα βλέπεις, μπορείς στο τέλος να μην έκανες το βήμα. Τουλάχιστον μέχρι και τώρα σχεδόν, πριν από 2-3 χρόνια, υπήρχε πλήρης επανεπένδυση όλων των χρημάτων. Άρα δεν υπήρξε προσωπική περιουσία και το τεράστιο ρίσκο ήταν η τρομερή επένδυση, ό,τι υπήρχε και δεν υπήρχε, πάνω στην εταιρεία. Δηλαδή εννοώ ότι τα κέρδη έμεναν πάντα μέσα στην εταιρεία. Υπήρχαν προσωπικές εγγύσεις σε όλα, άρα και η στήριξη που υπήρχε που ήταν τραπεζική. Πολύ σημαντικό ότι υπήρχαν τράπεζες που τους άρεσε η εταιρεία, τους άρεσε τη οργάνωση, βλέπαν ότι αυτή η εταιρεία πηγαίνει και στήριζαν
και με οικονομικά δεδομένα τα οποία θα λέγαμε, αν τα έπαιρνες ψυχρά και έλεγες αυτός είναι τόσο δανεισμένος, κάνει τόσο τζίρο. Θα ήταν πιο δύσκολο. Θα έλεγες τώρα, μάλλον καλύτερα να μην τον δανείσουμε. Παρ' όλο αυτό υπήρχε στήριξη από τις τράπεζες. Βεβαίως υπήρχε στήριξη γιατί υπήρχε παρουσίαση, βλέπανε ποιοι ήταν και βλέπανε ότι υπήρχε commitment. Έτσι, δεν υπήρχε. Και ότι δεν ήμασταν προφανώς αεριτζίδες και ούτε προσπαθούσαμε να κάνουμε κάτι τέτοιο. Άρα τα ρίσκα που πήρα σίγουρα ήταν μεγάλα γιατί προφανώς εκτέθηκα σε ένα πολύ σημαντικό δανεισμό ώστε να γίνουν όλες αυτές οι επενδύσεις. Όχι μόνο στο κομμάτι του εργοστασίου, που θα έλεγα ότι είναι το ένα κομμάτι. Η μεγαλύτερη επένδυση είναι στο προσωπικό. Το προσωπικό που έχεις όταν κάνεις λοιπόν ένα τέτοιο άθλημα, το προσωπικό δεν μπορεί να το δεν μπορεί να πάρεις temporary workers. Δεν έχεις εποχιακό προσωπικό. Η τεχνογνωσία σου βρίσκεται μέσα στην ομάδα σου. Άρα και την ώρα που δεν έχεις έργα, εσύ πρέπει να κρατάς την ομάδα σου. Άρα η μεγαλύτερη. Και όχι μόνο να την κρατάς. Πρέπει να την επεκτείνεις εν ώψη των επόμενων έργων που δεν ξέρεις αν θα πάρεις. Γιατί αν πάρεις το έργο και δεν έχεις την ομάδα, δεν μπορείς να το κατασκευάσεις και δεν μπορείς να το παραδώσεις. Άρα κάνεις τεράστιες επενδύσεις που περιορίζουν πρακτικά την κερδοφορία σου πάρα πολύ, όσον αφορά το προσωπικό σου και τις υποδομές σου, μέχρι να καταφέρεις να φτάσεις στο επίπεδο όπου να έχεις την παραγωγή αυτήν και την αγορά, που πρέπει και αυτή να την ανοίξεις παράλληλα, για να μπορέσεις να απορροφούνται τα προϊόντα σου. Και πρέπει να έχεις συνεχή, αυτό είναι τώρα το πρόβλημα, για να στήσεις ένα εργοστάσιο σοβαρό. Πρέπει να έχεις συνεχή φόρτιση. Δεν μπορείς να έχεις ένα εργοστάσιο που δουλεύει 3 μήνες. Δεν βγαίνει. Έτσι. Άρα το μεγάλο πρόβλημα είναι πώς θα αποκτήσεις την πρόσβαση στην αγορά που θα σου δίνει έργα και pipeline, για να μπορείς εσύ να συντηρήσεις όλο αυτόν τον κόσμο. Και να τρέχει το εργοστάσιο σου 24 ώρες το 24 που πρέπει για να βγάλει τα έξοδά του. Ναι. Και να... Αυτή τη στιγμή συζητάμε ότι το εργοστάσιο των αφαλατώσεων μόνο του έχει σχεδόν 100 άτομα προσωπικό. Καταλαβαίνετε τι. Και όλα υψηλής εξειδίκευσης. Νομίζω ότι αυτό είναι επίσης το πολύ ιδιαίτερο. Ναι, ακριβώς. Πολλά εργοστάσια έχουν ανθρώπους υψηλής εξειδίκευσης. Όχι, σε εμάς είναι το 90%. Δηλαδή έχουμε 10% εργατικό. Το blue collar που λέμε. Που είναι οι άνθρωποι οι οποίοι κάνουν επαναληπτικές δουλειές και ίσως είναι λιγότερο δαπανηρό ή επώδυνο. Ίσως και σίγουρα πιο εύκολο να τους αντικαταστήσεις. Σαφέστατα. Τι έχεις δει να δουλεύει όταν έχεις ανθρώπους οι οποίοι είναι υψηλής εξειδίκευσης στη βιομηχανία και στο εργοστάσιο σου, γιατί υπάρχει πλέον και αυτό δεν βρίσκουμε ανθρώπους, υπάρχει ατtrition, φεύγουν. Τι δουλεύει? Δουλεύει πρώτον για μένα ότι πρέπει να υπάρχει vision. Πρέπει οι άνθρωποι να δουλεύουν γιατί τους αρέσει το αντικείμενο. Είναι αυτό που λέμε ότι σε εμάς θα δείτε ότι οι άνθρωποι έχουν πάθος με το νερό, με το περιβάλλον. Το αγαπάνε αυτό που κάνουν. Και βέβαια υπάρχει, και το έχουν δει μέσα από τις κρίσεις, γιατί υπάρχει προφανώς ένα πολύ μεγάλο ποσοστό του προσωπικού έχει παραμείνει σταθερό. Υπάρχει η αίσθηση ότι είμαστε μια ομάδα και όταν πηγαίνουμε καλύτερα, πηγαίνουμε όλοι καλύτερα. Και αυτό έγινε, άμα είδατε και πέρσι, όπου δώσαμε και 15ο και 16ο μισθό, γιατί ήταν μια εξαιρετική χρονιά και το είπα σε όλους ότι είναι μια εξαιρετική χρονιά και όλοι μαζί, επειδή αυτό που καταφέραμε ήταν πραγματικά σε διεθνή κλίμακα εξαιρετικό, δεν κρύβω ότι είμαι υπερήφανος για την ομάδα που έχει δημιουργηθεί. Ίσως θα έλεγα ότι αυτό είναι το μεγαλύτερο asset της εταιρείας πλέον, η ομάδα της. Η τεχνογνωσία της βρίσκεται μέσα στην ομάδα της και στη δομή της, αλλά και στο ποιοτικό ανθρώπινο δυναμικό. Όταν λοιπόν πας και έχεις πάρει ένα έργο στο Μαρόκο και οι άνθρωποι σου, χωρίς να τους έχεις πει ότι πληρώνονται κάποιες υπερορίες, ξενυχτάνε τα βράδια, σηκώνονται στις 3 το βράδυ, για να μπορέσει η εταιρεία να επιτύχει το στόχο της και να παραδώσει στον πελάτη το νερό στην ώρα που πρέπει, γιατί όλοι έχουν συνταχθεί με το στόχο ότι αυτό το έργο και ο πελάτης το θέλει και αυτός ο πελάτης είναι πολύ σημαντικός. Αλλά είναι και σημαντική λειτουργία, έτσι. Υπάρχει αυτό που λέμε το πάθος ότι δίνουμε νερό στον κόσμο. Στο τέλος επιτελούμε ένα έργο το οποίο έχει μια κοινωνική διάσταση. Δεν είναι μόνο ότι κάνουμε ένα έργο για να βγάλουμε λεφτά. Κάνουμε ένα έργο το οποίο, όπως λες, προστατεύει το περιβάλλον, δίνει ζωή. Σε όλα τα αντικείμενά μας έχουμε κάτι το οποίο έχει ένα κοινωνικό αντίκτυπο πάρα πολύ θετικό. Άρα οι άνθρωποι τους αρέσει το ότι είναι δημιουργοί μιας ιστορίας και κάποιων προϊόντων που έχουν άμεσο κοινωνικό αντίκτυπο, θετικό κοινωνικό αντίκτυπο. Και είναι και ένα θέμα που το νερό, που λόγω της κλιματικής αλλαγής, κάθε χρόνο, τουλάχιστον μιλάω για τον εαυτό μου αυτή τη στιγμή, είμαι και όλο και πιο aware
ότι είναι τεράστιο πρόβλημα. Αλλά κάθε χρόνο είμαι δραματικά πιο aware. Δηλαδή, πλέον δεν νομίζω ότι ήμουν πριν από 5 χρόνια. Όχι, τόσο ανήσυχος για το νερό. Νομίζω ότι όλοι. Έχει σκάσει, γιατί πλέον το είδαμε λίγο στο πετσί μας. Αλλά τώρα είναι δραματική ανησυχία. Και νομίζω ότι αυτό σίγουρα συμβάλλει, γιατί όλοι είμαστε στο ίδιο καράβι εδώ. Καταρχήν δεν είναι μόνο στην Ελλάδα. Να πούμε ότι αυτή τη στιγμή το τεράστιο πρόβλημα της λειψιδρίας υπάρχει πολύ πιο έντονο από την Ελλάδα. Θα έλεγα ότι εμείς αυτό που περνάμε είναι πολύ light. Πάρα πολύ light σε σχέση με αυτό που ζουν άλλες χώρες. Άρα και μακάρι να παραμείνει έτσι. Και θα έλεγα, εγώ το λέω, η Ελλάδα δεν είναι στη χειρότερη κατάσταση. Ούτε θα βρεθεί ποτέ στην κατάσταση που είναι μια χώρα όπως η Κύπρος, σε μια κατάσταση όπως είναι μια χώρα όπως το Μαρόκο ή όλη η ζώνη της Βόρειας Αφρικής, ή η Σικελία, έτσι, ή η Κρήτη. Η Κρήτη, για παράδειγμα, που θα αντιμετωπίσει τα μεγαλύτερα προβλήματα. Αλλά πάντως η υπόλοιπη Ελλάδα, λόγω των ορεινών όγκων και της δημορφίας, δεν μπορείς να πεις ότι δεν είναι ότι είναι όλα χαλαρά, αλλά πάντως το πρόβλημα της λειψιδρίας όπως το ζουν άλλες χώρες, σαφέστατα δεν έχει καμία σχέση με αυτό το οποίο θα ζήσει και η Ελλάδα, που θα το ζήσει το πρόβλημα, αλλά στις επόμενες δεκαετίες, 20ετίες, αλλά πάντα θα ζει κάτι πολύ λιγότερο. Και έχουμε χρόνο να το διαχειριστούμε και σε καμία. Ακριβώς. Και υπάρχει ένας χρόνος να διαχειριστείς, γιατί ακριβώς όλος ο κόσμος έχει aware. Αυτό είναι σημαντικό. Δεν είναι πλέον η Ελλάδα. Είναι ότι υπάρχει σε παγκόσμια κλίμακα ένα awareness, το οποίο προφανώς έχει περάσει πλέον και στην Ελλάδα. Η Ελλάδα καλύπτει 4 με 5 φορές σε βροχοπτώσεις τις ανάγκες της. Δεν έχει πρόβλημα βροχοπτώσεων. Έχει πρόβλημα διαχείριση του νερού που φεύγει, που πάει, που είναι κατανεμημένο. Το νερό δεν βρίσκεται εκεί που το θέλεις και δεν είναι και εύκολο να το μεταφέρεις. Άρα θέλω να πω ότι, αλλά δεν αντιμετωπίζει ένα τεράστιο λειψιδρία υπό την έννοια ότι δεν βρέχει. Η Κύπρος έχει πρόβλημα πρωτογενές. Οι βροχές της δεν είναι επαρκείς. Τέλος. Άρα ξεκινάς ότι το πρόβλημα είναι εκρηκτικό και όσο και να το διαχειριστείς, η λύση σου είναι μία. Και αυτό λέγεται αντίστροφη όσμωση ή επαναχρησιμοποίηση νερού. Δεν υπάρχει καμία άλλη επιλογή. Στην Ελλάδα υπάρχουν πολλά περιθώρια διαχείρισης, πολλές διαφορετικές λύσεις και προφανέστατα και πιο οικονομικές λύσεις. Πάμε να βάλουμε λίγο στο κάδρο, μιας και είμαστε στο τώρα και την μετα-COVID εποχή σας. Από το 2023 μέχρι σήμερα που έχει υπάρξει μια απίστευτη ανάπτυξη. Τι οδηγεί αυτή την ανάπτυξη? Είναι κλιματική κρίση, αλλά είναι συγκεκριμένες χώρες και projects τα οποία νομίζω ότι πλέον, δηλαδή στο μυαλό μου τουλάχιστον ως ένας άνθρωπος που και λόγω της Endeavor είμαστε connected, μπαίνεις σωτήρια σε κάποιες καταστάσεις, δηλαδή σώζεις καταστάσεις. Ναι. Είμαστε κάθετοι 100%, ίσως η μοναδική ευρωπαϊκή εταιρεία αυτή τη στιγμή που, και από τις λίγες διεθνώς που μπορούμε να ξεκινήσουμε από το design και πάμε στο operation. Άρα αναλαμβάνεις εξ ολοκλήρου εσύ. Τα κάνουμε όλα από την αρχή μέχρι το τέλος. Και πιο γρήγορα από όλους από ό,τι κάνω. Άρα, ακριβώς, έχεις το τεράστιο πλεονέκτημα ότι ελέγχεις τα πάντα εσύ. Ελέγχεις το σχεδιασμό, την κατασκευή, όλα εσωτερικά. Δεν δουλεύεις με υπεργολάβους. Γιατί βεβαίως υπάρχουν μεγάλες εργοληπτικές εταιρείες στο νερό και πολύ μεγαλύτερες από εμάς. Είναι όμως εργοληπτικές εταιρείες. Άρα το σχεδιάζουν ως ένα βαθμό και πρέπει να υπεργολάβουν, να το κατασκευάσουν. Εμείς λοιπόν είμαστε κάθετοι, άρα πάρα πολύ ευέλικτοι. Έχουμε ένα προφανώς μια μεγάλο πλεονέκτημα το management, το πώς είναι πολύ εξειδικευμένο, πολύ γρήγορες αποφάσεις, πολύ λίγη γραφειοκρατία, στο να επιλύεις μεικτά θέματα οικονομικά και τεχνικά. Όταν πρέπει να παραδώσει γρήγορα, πρέπει να επιλέξεις ακόμα και ποια αντλία θα πάρεις από ποιο προμηθευτή. Ο ένας είναι πιο ακριβώς, αλλά παραδίδει πιο γρήγορα. Ο ένας έχει ένα προϊόν που έχει κάποιο θέμα και πρέπει να κάνεις κάτι άλλο. Πρέπει να προσαρμοστείς στο τι έχεις διαθέσιμο και να σχεδιάσεις για να δώσεις στον πελάτη αυτό που έρχεται και σου λέει: ξέρεις κάτι? Όπως μας το λέει αυτή τη στιγμή η Κύπρος. Εγώ σε 4 μήνες θέλω νερό. Νερό, θέλω να σου δώσω το οικόπεδο και σε 4 μήνες όχι να μου δίνεις 500 κυβικά, να μου δίνεις 10.000 κυβικά. Στο Μαρόκο μας ζήτησαν 120.000 κυβικά. Τα πρώτα 60.000 κυβικά την ημέρα τα ζήτησαν με παραγγελία το Φλεβάρι να δίνουμε νερό το Σεπτέμβρη. Και δώσαμε νερό το Σεπτέμβρη. Έτσι, άρα θα καταλαβαίνετε ότι σε αυτή την περίπτωση πρέπει να έχει μια πολύ δεμένη ομάδα. Και το μεγάλο πλεονέκτημα πλέον εμάς είναι αυτές οι προκατασκευές, οι μεγάλες προκατασκευές, κάτι το οποίο μας διαφοροποιεί και εντελώς. Καλά, προφανώς από τον ελληνικό ανταγωνισμό που ούτε κατά διάνοια δεν προσεγγίζει το μέγεθος το δικό μας, αλλά και διεθνώς πλέον ότι έχουμε τη δυνατότητα να προκατασκευάσουμε αρκετά μεγάλα συστήματα. Άρα ξεφύγαμε πλέον από τα συστήματα τα μικρά, τα container που λέμε, που είναι για ξενοδοχεία, που είναι για μικρά νησιά, και πλέον πηγαίνουμε σε άλλες κλίμακας, τα οποία όμως δίνουμε τα πλεονεκτήματα των μικρών συστημάτων σε μεγάλα ή να είμαι πιο σωστός, σε μεσαία συστήματα. Άρα βρήκαμε μια αγορά, η οποία πλέον είναι το niche market μας, όπου λοιπόν χρειάζεται να υπάρχει ταχύτητα σε ένα μεσαίο σύστημα, όπου οι πολύ μεγάλες εταιρείες δεν μπορούν καν να αντιδράσουν.
Δηλαδή, ένας μεγάλος εργολάβος και μικρό του είναι το έργο και ο τρόπος με τον οποίο θα το διαχειριστεί θέλει 1 με 2 χρόνια. Δεν μπορεί να το κάνει σε 6 μήνες, ούτε σε 4. Μια μικρή εταιρεία, ούτε κατά διάνοια, δεν μπορεί να το ακουμπήσει λόγω οικονομίας, μεγέθους, αλλά και οργάνωσης πάλι προσωπικού, γιατί είναι κατασκευαστής π.χ. κοντέινερ. Άρα, εμείς βρεθήκαμε σε αυτό το σωστό μέρος με ένα προϊόν το οποίο πλέον έχει διεθνή απήχηση και μας ανοίγει πάρα πολλές πόρτες σε συνεργασία με τους εργολάβους, γιατί εμείς να ξέρετε ότι είτε έχουμε έργα απευθείας, είτε είμαστε εμείς οι technology providers εργοληπτικών εταιριών που παίρνουν ολόκληρο το έργο και εμείς προμηθεύουμε γρήγορα τον εξοπλισμό, το κάνουμε commissioning. Σε κάποιες περιπτώσεις δεν το λειτουργούμε για αυτούς. Επίσης, μεγάλο πλεονέκτημα, γιατί κάποιοι σου λένε: ξέρεις, για 1 χρόνο θέλω να το λειτουργήσεις κιόλας. Όχι για να μου εκπαιδεύσεις το προσωπικό και να μου το παραδώσεις. Άρα, έχει δημιουργηθεί αυτή η αλυσίδα που θεωρώ ότι πλέον μας έχει δώσει ένα μεγάλο διεθνές πλεονέκτημα στο κομμάτι του νερού. Νομίζω ότι το πιο αντιπροσωπευτικό παράδειγμα αυτού του πολύ συγκεκριμένου ανταγωνιστικού πλεονεκτήματος και της αγοράς στην οποία είσαι ο καλύτερα positioned να την εκμεταλλευτείς είναι το Μαρόκο. Ναι. Πες μας λίγο την ιστορία του Μαρόκου, γιατί νομίζω ότι είναι το πιο. Εγώ προσωπικά είμαι inspired όποτε το ακούω και νομίζω ότι πρέπει να το μάθει ο κόσμος. Τι έχει συμβεί στο Μαρόκο. Κοιτάξτε, εκεί λοιπόν ξεκίνησε όπως πάντα από ένα έργο που πήραμε από διεθνή διαγωνισμό από την OCP. Η OCP είναι η μεγαλύτερη εταιρεία λιπασμάτων στον κόσμο. Εταιρεία που ανήκει στο Βασιλιά, άρα μια ημικρατική οντότητα θα λέγαμε, η οποία για να παράγει λιπάσματα ήθελε καταρχήν βιομηχανικά συστήματα. Άρα, σε ένα διεθνή διαγωνισμό, εμείς τους γνωριζόμαστε, κερδίζουμε τον διαγωνισμό αυτόν με άπειρες ώρες σε technicality, γιατί οι άνθρωποι έχουν από πίσω τους συνεργασίες με διεθνείς οίκους, δηλαδή είναι βιομηχανικοί, άρα έχουν πολύ δύσκολο να μπει. Δηλαδή, για να μπει μόνο να συζητήσει μαζί τους, πρέπει να σε ξεσκονίσουν στα τεχνικά, με τεχνικούς κτλ. Κάνουμε λοιπόν την πρώτη δουλειά και έχουμε ένα καλό reference. Είναι πολύ ικανοποιημένοι. Το πρώτο που είναι για βιομηχανία, έχουμε παραδώσει έγκαιρα και ένα πολύ ποιοτικό σύστημα. Άρα είναι αυτό που λέγαμε ότι ξεκινάμε με ένα πολύ καλό reference στον πελάτη. Έρχεται η κρίση όπου η Καζαμπλάνκα ουσιαστικά μένει χωρίς νερό. Αυτό γίνεται ουσιαστικά πέρσι. Πέρσι λοιπόν το Γενάρη συνειδητοποιούν ότι έχει ήδη ξεκινήσει το πρόβλημα με την Καζαμπλάνκα. Ξέρουν ότι το καλοκαίρι δεν βγαίνει και το χειρότερο είναι ο Σεπτέμβρης-Οκτώβρης. Είναι ακόμα χειρότερος για αυτούς. Εκείνοι να ξέρετε ότι ξεκινάει να δροσίζει το Δεκέμβρη. Έτσι. Άρα δεν είναι ότι ο Σεπτέμβρης-Οκτώβρης. Μην σου πω ότι Σεπτέμβρης-Οκτώβρης είναι η σεζόν τους σε σχέση με τον Αύγουστο. Και καταλαβαίνουν ότι υπάρχει τεράστιο πρόβλημα στην ίδια την πόλη. Λίγο τελευταία στιγμή επίσης. Τελευταία στιγμή, κλασικά όπως όλοι. Εντάξει, μην το πρέπει να το πιάσουμε και αυτό λιγάκι. Ναι. Συνειδητοποιεί η Καζαμπλάνκα ότι θα ξεμείνουμε από νερό. Ναι. Και παίρνει εντολή πλέον από την κυβέρνησή της ότι κόψτε το λαιμό σας. Καλούμε πλέον τον βιομηχανικό πρωταθλητή της χώρας να βάλει μέσα στο χώρο του μία μονάδα πολύ γρήγορα για να μπορέσει να δώσει νερό. Γιατί στο χώρο που είναι το εργοστάσιο των λιπασμάτων υπάρχει προσαγωγή θαλασσινού νερού. Άρα είναι πιο εύκολο να στηθεί η μονάδα στο κομμάτι της αναρρόφησης. Άρα πρέπει να στηθεί λοιπόν η μονάδα. Και έρχονται λοιπόν κυριολεκτικά, κάνουμε συζητήσεις από το Δεκέμβριο και έρχονται τέλη μέσα Γενάρη και λένε παιδιά αυτό και αυτό μπορείτε. Και μας λένε αν το καταφέρετε, που ξέρουμε πόσο δύσκολο είναι, προσέξτε που θα υποσχεθείτε, θα έχετε μεγάλο μέλλον. Αν δεν το καταφέρετε, μαύρο φίδι που σας έφαγε, γιατί όλοι μαζί θα έχουμε πρόβλημα. Όλοι θα διψάσουμε. Όλοι θα διψάσουμε. Πες μας, βοήθησέ μας να καταλάβουμε την τάξη μεγέθους που ζήτησαν. Ζήτησαν αρχικά 60.000 κυβικά, τα οποία μας υπογράφουμε συμβόλαιο 1η Φλεβάρη και ζητάνε όλος ο εξοπλισμός προκατασκευασμένος για όλη την αφαλάτωση, τα πάντα, να είναι στο Μαρόκο τέλη Ιουλίου. Σε λιγότερο από 6 μήνες. Σε λιγότερο από 6 μήνες, ένας εξοπλισμός αξίας κοντά στα 30 εκατομμύρια ευρώ. Άρα 30 εκατομμύρια ευρώ, όταν 30 εκατομμύρια ήταν ο τζίρος όλου του ομίλου την προηγούμενη χρονιά, έπρεπε να φτιαχτεί εξοπλισμός και να παραδοθεί στο Μαρόκο. Πέραν ότι συζητάμε ότι τα υλικά ερχόντουσαν με αεροπλάνα, γιατί έτσι πέτυχε, έτσι. Οι σωλήνες κοβόντουσαν σε 3 τετρίμετρα και μπαίνανε από Κίνα ή από Ινδία ή από Γερμανία, όπου υπήρχε στόκ. Έφερνες με αεροπλάνα τα υλικά, με αεροπλάνα στο εργοστάσιο για κατασκευή. Και μετά κάποια υλικά επίσης, αντιλήσεις τα λοιπά, απευθείας από τους προμηθευτές σου στην Καζαμπλάνκα. Με δική σου ομάδα εκεί να περιμένει και να έρχονται τα κομμάτια προκατασκευασμένα. Άρα το μεγάλο εκεί, να ξέρετε, επιτυχία δεν ήταν μόνο το design και όλα τα υπόλοιπα. Ήταν ότι δούλεψε όλη η ομάδα.
εκεί φάνηκε αυτό που λέμε, ότι είχε τα logistics, είχε το σύστημα προμηθειών, είχε σύστημα καταστροφή. Όλοι δούλεψαν σαν μια ομάδα, γιατί καταρχήν το project αυτό ήταν τεράστιο challenge στο logistics point of view. Δεν ήταν τεράστιο challenge μόνο στο να το κατασκευάσει. Ήταν ότι όλα αυτά πρέπει να μεταφερθούν εκεί με τεράστια προβλήματα στις μεταφορές. Άλλα τα πήγαμε με αεροπλάνα, άλλα με φορτηγά που περνούσαν από την Ισπανία, άλλα με πλοία από τον Πειραιά στην Καζαμπλάνκα. Δηλαδή έπρεπε να βρίσκεις τρόπο να πάνε τελικά εκεί. Το καλό είναι ότι πήγανε. Το δεύτερο όμως κομμάτι είναι ότι στείλαμε και μια ομάδα, όπως είπες, σκληροπυρηνική, για να τους βοηθήσει και να το εγκαταστήσουν, γιατί φέραν και αυτή η συνεργεία βέβαια για να γίνει το assembly πολύ γρήγορα. Ούτως ώστε στη συμφωνία μας ήταν ότι θα φέρνανε, εμείς θα στέλναμε την ομάδα που θα έκανε ουσιαστικά το project management, αλλά αυτοί θα φέρνανε το local για να συναρμολογούν. Και πράγματι καταφέραμε το Σεπτέμβριο να δώσουμε 60.000 κυβικά. Και τον Ιούνιο λοιπόν το ευχαριστώ του πελάτη, στον οποίο μάλιστα ξαναλέω έχει σημασία η ηθική. Για μένα η ηθική στον business έχει μεγάλη σημασία. Που κάποιες φορές την έχουμε φάει και μας έχουν εκμεταλλευτεί, το λέω και εγώ και στα προσωπικά, αλλά στο τέλος με ένα μαγικό τρόπο γυρνάει. Φανταστείτε ότι για 2 εβδομάδες ή 3 μας λέγανε ότι επιτάχυνε 2 εβδομάδες και πες μου πόσα λεφτά παραπάνω θέλεις. 500.000, 100, 200, 500, 1 εκατομμύριο. Δεν υπάρχει σημασία. Σημασία είναι το Σεπτέμβριο να μπει. Και εμείς δεν τους ζητήσαμε ούτε 1 ευρώ. Και λέμε, παιδιά, αν είστε ικανοποιημένοι, δώστε μας ένα ακόμα έργο. Και ξαφνικά έρχονται και σου λένε, πάρε απευθείας ανάθεση στην ίδια τιμή, άλλα τόσα. Και παρέδωσέ τα το Γενάρη. Άρα ξαφνικά έγινε αυτό το περίεργο ότι με αυτό το έργο και βεβαίως φέτος συνεχίζουμε και έχουμε δώσει άλλα 20. Δηλαδή συνεχίζει ο πελάτης και μας δίνει έργα. Όχι όλα, συνεργάζεται με άλλες 5 εταιρείες. Ο πελάτης είναι τεράστιος. Αλλά έχει δημιουργηθεί μια σχέση εμπιστοσύνης και γι' αυτό και εμείς τώρα ιδρύουμε εταιρεία στο Μαρόκο, για το οποίο τι θα κάνουμε, τη λειτουργία. Γιατί ξέρουμε ότι αν θέλουμε να κρατήσουμε τον πελάτη μας, αν δεν του κάνεις υποστήριξη, αργά ή γρήγορα θα γίνει fail και ο πελάτης τελικά θα είναι δυσαρεστημένος. Μετά από 2 χρόνια θα ξεχάσει όλο το καλό. Τα καλά ξεχνούνται πολύ εύκολα. Σε 2-3 χρόνια δεν θα το θυμάται ο πελάτης. Αν αρχίσει το μηχάνημα που του έχει παραδώσει και δεν δουλεύει, θα σου πει μετά, ρε παιδιά, τώρα δεν δουλεύει, με κοροϊδεύεις. Εντάξει, okay, μπράβο που το έκανες τότε, αλλά άντε τώρα να το εξηγήσει ότι δεν φταίει γιατί δεν ξέρει να το συντηρήσει. Άρα αποφασίσαμε και εκεί με long term στρατηγική ότι θα πάμε σε μια αγορά η οποία είναι η μεγαλύτερη αυτή τη στιγμή αγορά μετά τη Σαουδική Αραβία. Για φαλάτωση. Ότι πλέον μπαίνουμε με ένα πολύ καλό reference, με ένα πάρα πολύ καλό reputation και αναπτυσσόμαστε. Και δεν είναι μόνο εκεί, και σε άλλες χώρες όπου αντίστοιχα προσπαθούμε να κάνουμε σταθερά βήματα. Και αυτό είναι το story του Μαρόκου. Το οποίο να πω ότι βραβεύτηκε κιόλας έτσι στο Global Water Intelligence ως ένα από τα. Γιατί δεν έχει ξαναγίνει έργο, δηλαδή δεν έχει ξαναεπιτευχθεί 60.000 κυβικά να λειτουργήσουν έτσι, προσοχή. Όχι να παραδώσει τον εξοπλισμό, να δώσει νερό σε 6 μήνες σχεδόν. Σε 7 μήνες συγκεκριμένα, για να είμαστε ξεκάθαροι έτσι. Είσαι πρόεδρος του Συνδέσμου Παραγωγών Βιοαερίου Ελλάδας. Είσαι ένας active επιχειρηματίας. Δεν είσαι δηλαδή μόνο focus στην εταιρεία σου. Και μου θυμίζει αυτό και την πολύ σπουδαία δουλειά που κάνει και ο ΣΕΒ με τους βιομήχανους της Ελλάδος, που και πάλι ο εκάστοτε πρόεδρος τα τελευταία χρόνια ήταν και όλοι Endeavor Board Members, και ο Δημήτρης Παπαλεξόπουλος και ο Σπύρος ο Θοδωρόπουλος, από τη στιγμή που έχουν βάλει όλες τους τις δυνάμεις η ελληνική βιομηχανία να αποτελέσει κομμάτι να είναι πάντα η κινητήριος δύναμη της ελληνικής τεχνολογίας και καινοτομίας, όπως έχει υπάρξει πάντα. Και αναρωτιέμαι πόσο επηρεάζει την ελληνική στρατηγική η δράση οργανισμών όπως οι σύνδεσμοι αυτοί. Θα λέγω ότι είναι απολύτως καθοριστικός. Το 80% των πραγμάτων που κάνει λάθος το κράτος είναι άγνοια. Ναι, υπάρχει και ένα 20% που δεν είναι άγνοια, είναι σκοπιμότητα. Το 80% και το πιστεύω είναι άγνοια αυτών που πάνε να φτιάξουν τις διατάξεις, τους νόμους, την πολιτική, άγνοια της πραγματικότητας. Γιατί το κράτος έχει συγκεκριμένα στελέχη που μπορεί να κάνουν κάποια πράγματα. Μιλάει με συμβούλους που θα είμαστε λίγο ξεκάθαροι. Οι σύμβουλοι είναι θεωρητικοί και πολλές φορές δεν μπορεί να βρει, για να είμαστε όμως και λίγο ειλικρινείς, σε κάποιες περιπτώσεις δεν έχει συνομιλητές από την αγορά. Γιατί από την αγορά δεν θέλει συνομιλητή που θα έρθει να κάνει ρουσφέτη, ούτε ένα συνομιλητή ο οποίος θα δει πώς θα περάσει το δικό του project, ούτε έναν επιχειρηματία ο οποίος ενδιαφέρεται να στρέψει την νομοθεσία υπέρ του, αλλά θα πρέπει να βρει τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν το vision και που τους ενδιαφέρει η υγεία της αγοράς και μέσα στην υγεία αυτή αγορά να αποκτήσουν και αυτοί ένα μερίδιο. Ούτε να το κάνουν dominate, ούτε τίποτε. Θέλουν μια υγιή αγορά για τη χώρα τους και καταρχήν πιστεύουν σε αυτή την υγιή αγορά και θέλουν να δημιουργήσουν το υγιές πλαίσιο. Στο βιομεθάνιο, λοιπόν, θα πω ότι με πρόσφατα ψηφίστηκε και ο νόμος, υπήρχε μια θετική εξέλιξη μέσα από όλη την προσπάθεια που κάναμε.
Και από συζητήσεις που έγιναν, όπου πράγματι είδαμε, και θα έλεγα αυτή τη φορά με πολύ θετικό πρόσημο, όταν συνειδητοποιήθηκε τι σημαίνει και παρουσιάσαμε στους ηθήνοντες να γίνουν αλλαγές στο νομοσχέδιο προς μια σωστή κατεύθυνση. Και βοηθήθηκαν. Το κάνανε. Και το κάνανε. Και είδαμε ότι κάποια στιγμή, όταν τα είπες και τα είπες ξεκάθαρα και τεκμηριωμένα, να πω και αυτό βασικά, το οποίο ήταν ξεκάθαρο ότι είχε αρχή, μέση, τέλος, ότι όταν μπόρεσες και είχες αρθρώσει έναν τεκμηριωμένο λόγο που έλεγες για ποιο λόγο και τι πρέπει να αλλάξει, ότι μπορούσες να πείσεις. Και εμένα αυτό μου δίνει αισιοδοξία και είναι και ο λόγος για τον οποίο παλεύω, γιατί όπως είπαμε, το κράτος στην Ελλάδα σε πάρα πολλούς τομείς, αυτό είναι ένα από τα προβλήματα επίσης της μικρής Ελλάδας, έχει καθοριστικό ρόλο, και αν η στρέβλωση ξεκινήσει από το κράτος, είναι πάρα πολύ δύσκολο, χαλάει και όλη την αγορά. Κοιτώντας λίγο πάλι το τι συνέβη στο Μαρόκο και τι ξέρω ότι υπάρχουν και άλλα projects τα οποία δουλεύετε με ένα αντίστοιχο urgency. Πόσο απεσιόδοξος ή αισιόδοξος είσαι ότι τα επόμενα χρόνια θα αναγκαστούμε να διαχειριστούμε μεγαλύτερες καταστάσεις έκτακτης ανάγκης στο νερό? Εγώ το έχω ξαναπεί. Δεν θα γίνει κανένας πόλεμος για το νερό. Το νερό είναι λιμένο. Είναι θέμα οικονομικών πόρων κτλ. Δεν θα υπάρξει πόλεμος για το νερό. Το επόμενο πρόβλημα που έρχεται στα επόμενα 5, 10, 15 χρόνια, όταν θα αντιμετωπίσουμε το πρωτογενές θέμα που είναι η λειψιδρία και είναι καθαρά οικονομικό θέμα. Είναι θέμα επενδύσεων. Δηλαδή. Κοστίζει δηλαδή πολύ. Ωραία, αντίστροφη όσμωση. Ωραία, ναι, μπράβο, να την επενδύσετε. Εντάξει, θα το βρούμε. Αυτό πέφτει, θα το βρούμε. Είναι η μόλυνση. Ότι πλέον το πρόβλημα δεν είναι μόνο. Είναι ότι το νερό αρχίζει και μολύνεται με όλα αυτά τα χημικά. Άρα πρέπει να ανεβάσεις την τεχνολογία σου για να αντιμετωπίσεις πώς θα καθαρίσεις καλύτερα το νερό πλέον που θα προσπαθείς να παράγεις. Άρα στο μέλλον υπάρχουν πολλές προκλήσεις που έχουν να κάνουν με την περιβαλλοντική διάσταση της επεξεργασίας του νερού. Και κυρίως βεβαίως των αποβλήτων. Που είναι ένα θέμα το οποίο δεν θα τελειώσει ποτέ. Δηλαδή θα τελειώσει ποτέ, και πραγματικά το νούμερο δεν θα τελειώσει ποτέ. Όπως επίσης του να μπει πλέον στη λεγόμενη κυκλική οικονομία που βρίσκεται στα σπάργανα αυτή τη στιγμή, που είναι στο πώς θα αξιοποιήσεις και θα φτιάξεις προϊόντα μέσα, για παράδειγμα, από την επεξεργασία του νερού ή των αποβλήτων ή των οργανικών. Άρα θέλω να πω ότι σιγά σιγά όλη αυτή η τεχνολογία που έχουμε αναπτύξει, και γι' αυτό πλέον εμείς φέτος φτιάχνουμε και ένα ειδικό τμήμα R&D, που πλέον το σηκώνουμε σαν μέγεθος. Να το δεύτερο πρόβλημα. Αν δεν είσαι μεγάλη εταιρεία σε τζίρο, δεν μπορείς σοβαρά να σηκώσεις τμήμα R&D. Εμάς όλο το R&D και η καινοτομία φτιάχτηκε εκ των έσω. Γιατί ποιοι ήταν οι εφευρέτες? Εμείς οι ίδιοι. Άρα αυτό δεν μπορεί να συνεχιστεί. Από την πρώτη στιγμή. Ναι, αυτό δεν μπορεί να συνεχιστεί. Δεν μπορεί να κάνεις σοβαρά one-man show και να περιμένεις να αναπτύξεις τεχνολογία. Έτσι. Αναπτύσσεις μέχρι ένα επίπεδο. Άρα αυτό λοιπόν που βλέπουμε εμείς είναι ότι η εταιρεία θα εξειδικευτεί όλο και περισσότερο και θα κάνει και τη νέα της στροφή, όπως έκανε από το ξενοδοχείο στη βιομηχανία, θα κάνει στροφή ώστε να έχει την αγορά η οποία δίνει προστιθέμενη αξία στην τεχνολογία της πλέον. Βοήθησε μας λίγο να καταλάβουμε αυτή τη στιγμή τα μεγέθη σας, που βρίσκεστε σήμερα. Πόσο μεγάλη είναι η εταιρεία, με τι assets έχει, τι κόσμο? Αυτή τη στιγμή η εταιρεία πέρσι έκλεισε σαν όμιλος στα 87 εκατομμύρια ευρώ. Φέτος από έναν τζίρο πάλι ομιλικό στα 30, άρα είναι σχεδόν τριπλασιασμός μέσα σε ένα χρόνο. Φέτος παλεύουμε και θα το καταφέρουμε να κρατηθούμε στα ίδια επίπεδα. Είναι προφανώς πρέπει να χωνέψουμε. Επίσης, αν το δείτε, έτσι ακριβώς πάει η εταιρεία. Ανεβαίνει και χωνεύει. Ακριβώς, έτσι βέβαια. Λοιπόν, οπότε πρέπει να χωνέψουμε αυτό το νέο. Προφανέστατα, ήδη φέτος το χαιρόμαστε, έγινε και στάσεως ότι δεν είναι ότι ένα έργο, γιατί κάποιοι λένε, και το είχαν πει και το 2013, πολλοί και τράπεζες περισσότερες, ρε παιδιά, και το 2013 το 60% του τζίρου σας ήρθε από ένα project. Τι θα γίνει? Το λαχείο το πήρες του χρόνου, θα έχεις λαχείο, κάθε χρόνο λαχείο? Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Αυτό το οποίο μας κάνει και πάρα πολύ αισιόδοξους είναι ότι πλέον υπάρχει ένα πολύ μεγάλο pipeline έργων. Είμαστε τοποθετημένοι πλέον διεθνώς, έχουμε πάρα πολλές ζητήσεις, μας έχουν μάθει, είμαστε αναγνωρίσιμοι στο εξωτερικό σαν εταιρεία. Εγώ νιώθω πάρα πολύ περήφανος που πηγαίνω στα μεγαλύτερα φόρουμ που γίνονται του νερού και μιλάνε για μας. Μια εταιρεία στην Ελλάδα που πριν από, θα λέγα, 5-6 χρόνια ήταν άγνωστη, ήταν πολύ μικρός παίκτης, όπως εκατοντάδες άλλες εταιρείες και στην Ευρώπη. Άρα έχουμε φτιάξει αυτό το pipeline και φέτος, για παράδειγμα, επιτυγχάνουμε τους ίδιους τζίρους με διαφορετικά έργα και διαφορετικούς πελάτες. Για παράδειγμα, φέτος υπογράψαμε τη σύμβαση στην Πάφο, άρα σώζουμε την Πάφο αντί για την Καζαμπλάνκα. Δίνουμε τώρα, σε 10 μέρες περίπου, θα δίνουμε νερό στην Πάφο, σε ένα fast track project, και σε ένα δεύτερο fast track project που και αυτό πριν μια εβδομάδα στη Λεμεσό. Άρα
βλέπετε ότι θα δώσουμε 20.000 κυβικά σε 4 μήνες στην Πάφο και στη Λεμεσό. Και βέβαια εδραιώνεται και η παρουσία μας στην Κύπρο, που ήμασταν ήδη, αλλά δεν είχαμε ποτέ τέτοιου μεγέθους έργα. Αντίστοιχα όμως έχουμε πλέον και σε πάρα πολλές άλλες χώρες έργα μικρότερα και μεγαλύτερα, και θα δώσουμε όλο και περισσότερο focus, πέρα από ότι και στην Ελλάδα βέβαια αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα πολύ μεγάλο άνοιγμα, άρα και στην Ελλάδα έχουμε σημαντικά έργα, απλά τα οποία πάσχουν από το γνωστό πρόβλημα των καθυστερήσεων κτλ. Νομίζω ότι είχε έρθει η ώρα να παίξουμε ένα παιχνιδάκι. Έχουμε και παιχνίδια. Λοιπόν, αυτό είναι κάρτες οι οποίες έχουν μια λέξη μέσα και θα θέλαμε να ακούσουμε τη δική σου ετυμολογία. Management λέξεις, δεν είναι ιστορικά. Λοιπόν, disruption, έτσι, ανατροπή, διαταραχή. Τι σημαίνει για σένα disruption? Τι σημαίνει disruption? Disruption ήταν για παράδειγμα ο COVID, έτσι, ένα τεράστιο disruption που σε έκανε να αλλάξεις ό,τι σκεφτόσουν και ό,τι θα μπορούσες να σκεφτείς. Δεν ίσχυε την ώρα που συνέβη αυτό το γεγονός, το οποίο ήταν εντελώς έξω από τα πλαίσια που θα μπορούσε κάποιος να φαντάζεται. Disruption όμως υπάρχει και τεχνολογικό disruption, το οποίο για εμάς αποτελεί μεγάλο challenge, ότι πρέπει να είσαι πάντα σε γρήγορση. Επίσης, να πω κάτι. Ναι, υπάρχουν υλικά, στη δικιά μας την περίπτωση, υπάρχουν πράγματα που μπορούν να έρθουν που αν δεν τα πάρεις χαμπάρι και δεν τα ενσωματώσεις, όπως για παράδειγμα artificial intelligence, και εμείς πλέον έχουμε βάλει στα συστήματά μας, αρχίζουμε να έχουμε ώστε το σύστημα το ίδιο να σου λέει το πρόβλημά του. Αυτό, αν δεν το ενσωματώσεις, θα έχεις πρόβλημα. Έχοντας περάσει από το Ελληνικό Δημόσιο Πανεπιστήμιο, ένα πανεπιστήμιο, το Πολυτεχνείο, το οποίο έχει παράξει τρομακτικά μεγάλου ελληνικούς ταλέντα παγκοσμίως. Αυτό πρέπει να το αναγνωρίσουμε και νομίζω ότι πολλές φορές ξεχνάμε να το βάλουμε σε μια εξίσωση αξιολόγησης των ελληνικών πανεπιστημίων. Ότι τυχαίνουμε σαν οργανισμός που είμαστε σε όλο τον κόσμο και ψάχνουμε τους Έλληνες διασποράς και τους ξένους. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν βγει από αυτό το πανεπιστήμιο που είναι πραγματικά world class. Η αλήθεια είναι ότι θέλει δουλειά και πιστεύω ότι και οι εταιρείες πρέπει να βοηθήσουμε, αλλά πάλι είναι η νομοθεσία και ο τρόπος που πρέπει να οργανωθεί αυτή η σχέση μεταξύ πανεπιστημίων, πολυτεχνείων και έρευνας, και για να μπορεί πραγματικά να παράγουμε έρευνα, να παράγουμε καινοτομία. Και το δεύτερο που θα πω, το οποίο το κάνουν σε έναν βαθμό, εκεί είμαστε πιο επιτυχημένοι, να παράγουν παιδεία, επιστήμονες, έτσι, ή μηχανικούς, οι οποίοι πραγματικά με την υποδομή που πήρανε να μπορούν να έρθουν στη βιομηχανία να δώσουν έργο. Γιατί ξέρετε, η καινοτομία, το Πανεπιστήμιο και το Πολυτεχνείο δεν έχει ρόλο αυτό που λένε, μα αν δεν κάνει καινοτομία είναι άχρηστο. Όχι. Γιατί το Πολυτεχνείο έχει ένα μορφωτικό ρόλο. Πρέπει να ετοιμάσει το μηχανικό και να του δώσει τα εφόδια και την εκπαίδευση για να έρθει στη δική μου εταιρεία. Πώς θα έρθει στη δική μου εταιρεία κάποιος ο οποίος δεν έχει σωστή εκπαίδευση? Άρα δεν πρέπει να το υποτιμούμε το μορφωτικό, ούτε να λέμε ότι ένα πολυτεχνείο το οποίο δεν κάνει έρευνα ή δεν μπορεί να κάνει εφαρμονή έρευνα είναι άχρηστο. Γιατί και αυτή υπάρχει αντίληψη ότι άμα δεν κάνει έρευνα και δεν έχει σχέση. Είναι διτός ο ρόλος, φυσικά. Ναι, είναι διτός. Απλά στο κομμάτι της καινοτομίας έχει τεράστιο πρόβλημα. Θα λέγω ότι στην Ελλάδα, εγώ θα λέγω ότι είναι ελάχιστες οι εξαιρέσεις που γίνεται πραγματικά καινοτομία και έρευνα στην Ελλάδα. Στο κομμάτι το μορφωτικό είναι ασύμετρο. Υπάρχουν δηλαδή πολύ καλοί καθηγητές, πολύ καλές ευκαιρίες που μπορούν να μορφώσουν πολύ καλά και αντίστοιχα πολύ κακά. Πάμε σε ένα τελευταίο set από ερωτήσεις, οι οποίες θα μας βοηθήσουν να βρούμε και μικρά σημεία που μπορεί να μην έχουν φωτιστεί μέσα στη συζήτησή μας για σένα και την προσωπικότητά σου. Γρήγορες διαδικές ερωτήσεις. Either or. Βιβλίο ή podcast? Podcast. Τώρα πια. Το outliers.gr. Ενώ ότι είναι πλέον πιο εύκολο να ακούς από το να διαβάζεις. Πρωινός ή βραδινός τύπος? Βραδινός τύπος. Τι ώρα κοιμάσαι περίπου? Όχι, δεν κοιμάμαι αργά, αλλά μου αρέσει το βράδυ περισσότερο. Γύρω στις 1 κοιμάμαι, αλλά εντάξει, δεν είμαι ξενύχτης. Καφές ή τσάι? Τσάι. Ποτέ καφές. Δεν πίνω καφέ. Wow, βρήκαμε 50 επεισόδια. Ένα τσάι, εντάξει, καλό είναι. Αν μπορούσες να δειπνήσεις με ένα ιστορικό πρόσωπο ή με μια μεγάλη προσωπικότητα, ποια θα ήταν αυτή? Ξεκάθαρα. Λεωνάρντο ντα Βίντσι. Σου αρέσει το εφευρετικό? Ναι. Είναι το πάθος μου. Αυτό είναι που μου κάνει drive στη δουλειά. Μερικές φορές συζητάω και μας λέω, παιδιά,
Δεν μου αρέσει που είμαι επιχειρηματίας. Όσο και αν φαίνεται περίεργο. Μπορεί να είμαι επιτυχημένος επιχειρηματίας, αλλά εμένα drive είναι η εφευρετικότητα. Δεν είναι το. Και μεγαλώντας την εταιρεία, περισσότερο θα με ενδιαφέρει ο ρόλος του technology παρά του. Ας το πούμε του CEO. CTO more than CEO. Ναι. Ποια είναι η αγαπημένη σου πόλη όταν πας ειδικά ταξίδια business? Business. Καλή ερώτηση. Καζαμπλάνκα τώρα. αλλά εντάξει, η αλήθεια είναι ότι θα έλεγα ότι Παρίσι, Βρυξέλλες, ενώ που πάμε για επιχειρηματικές συναντήσεις, είναι επίσης έτσι, είναι ωραίες. Αλλά τώρα ναι. Τώρα Καζαμπλάνκα περισσότερο, ναι. Υπάρχει κάποιο βιβλίο που έχει αλλάξει τη ζωή σου, έχει στιγματίσει, σου έχει μείνει, το κάνεις recommend? Μ' αρέσουν δύο ειδών βιβλία. Το ένα που έχουν να κάνουν λίγο με προσωπικές αξίες. Πολύ έτσι παιδικό βιβλίο, έτσι να ζεις, να μαθαίνεις και να αγαπάς από το Βουσκάλια. Πολύ απλό ή τέτοια βιβλία. Αλλά υπάρχει και η τέχνη του πολέμου, η οποία είναι επίσης εντυπωσιακό, γιατί σε επιχειρηματικό επίπεδο σου βάζει να σκεφτείς πράγματα τα οποία πολλές φορές είδα και πράγματα που εγώ σκεφτόμουν ως αυτονόητα, που δίνει δηλαδή το πώς πρέπει να χτίζεις τη στρατηγική σου σε ένα πεδίο που υπάρχει ανταγωνισμός και πώς πρέπει να σκέφτεσαι τις μικρές νίκες ή πώς πρέπει να εξελαμβάνεις τις ήττες, πώς πρέπει να βλέπεις πιο μακριά το παιχνίδι, χωρίς ποτέ να ξεχνάς και την πραγματικότητα. Άρα είναι ωραίο. Υπάρχει κάποια συμβουλή που έχεις λάβει που σου έχει μείνει στη ζωή σου, την ακολουθείς? Εγώ θα έλεγα ότι το πιο σημαντικό, ένα από τα πιο σημαντικά στοιχεία, θεωρώ ότι και έχει περάσει και οικογενειακά, αλλά και γενικά το έχω ακούσει και το έχω εκτιμήσει πάρα πολύ, είναι να υπάρχει αυτό που λέμε η εντιμότητα και η ακεραιότητα του χαρακτήρα, να μην συμβιβάζεις τις αξίες σου. Εγώ θα έλεγα ότι αυτό είναι το πιο σημαντικό που υπάρχει. Αν δεν ασχολιώσουν με την επιχειρηματικότητα, τι πιστεύεις ότι θα έκανες? Καλή ερώτηση. Σίγουρα μου αρέσει πάρα πολύ η αρχιτεκτονική, άρα την οποία σε επίπεδο χόμπι πλέον να κάνω. Έτσι. Μ' αρέσει πάρα πολύ η αρχαιολογία, πάρα πολύ. Δηλαδή θα μ' άρεσε κυριολεκτικά να λειτουργώ σε επίπεδο ανασκαφών. Πάλι ως ένα τεχνικό κομμάτι που έχει ένα τεχνικό κομμάτι έτσι, ανακάλυψης και να συνδέεις τα puzzle της ιστορίας. Τι πιστεύεις ότι κάνει έναν επιχειρηματία outlier? Δεν ξέρω αν υπάρχει εύκολη απάντηση σε αυτό. Πρέπει να έχει όραμα, καταρχήν. Να έχει όραμα το οποίο να το πιστεύει και να το διεκδικεί με συνέπεια. Θέλει χρόνο και προσπάθεια. Δεν μπορείς να φτάσεις σε κάποιο επίπεδο πιστεύοντας ότι τα πράγματα θα είναι εύκολα και ότι χωρίς να κοπιάσεις ή για να πιεστείς θα πετύχεις το αποτέλεσμα. Και θα έλεγα ότι από εκεί και πέρα πώς εκτιμάς αυτό και ένα ένστικτο, θα έλεγα, το οποίο πρέπει να υπάρχει όσον αφορά το τι ακριβώς. Και αυτό δεν σημαίνει μόνο στο τεχνικό, σημαίνει σε όλα τα πράγματα. Πρέπει να έχει ένα ένστικτο το τι συμβαίνει στην αγορά, ποια προϊόντα έχουν ενδιαφέρον, τα οποία θα πρέπει να έχεις δυνατότητα να το αντιληφθείς αυτό και να το ακολουθήσεις. Θα έλεγα ότι ίσως αυτά είναι τα πλεονεκτήματα μαζί και πλέον νομίζω στο σύγχρονο κόσμο και η ομάδα. Δηλαδή πρέπει να είσαι ένας άνθρωπος που θα πιστεύει και θα μπορεί να δημιουργήσει ομάδα, γιατί η ομάδα σου τελικά θα σε πάει παρακάτω. Όσο περισσότερο πιστεύεις ότι θα είσαι θα δημιουργήσεις στη σκηνή του Ινδιάνου, τόσο περισσότερο θεωρώ ότι περιορίζεις τη δυνατότητα να κάνεις ένα μεγάλο βήμα. Μπορεί να πηγαίνεις μια χαρά και χρήματα να κερδίσεις και όλα καλά, αλλά για να πας παρακάτω, μόνος σου δεν μπορείς να πας ποτέ. Αλέξανδρε, σε ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας σε ένα ακόμα επεισόδιο των Outliers. Το Outliers Podcast είναι μια πρωτοβουλία της Endeavor Greece. Μπορείτε να μας βρείτε και να γραφτείτε στα κανάλια μας σε YouTube, Spotify και Apple Podcast. Ανακαλύψτε περισσότερες ιστορίες στο outliers.gr.